Μια ζωή κάνουμε τα στραβά μάτια, Κροατή μου, και αν κοιτάς με στραβά μάτια τα γερμανικά υποβρύχια, σου φαίνονται ίσια. Το γερμανικό νούμερο στη σκοπιά της κυβέρνησης το έχει χρεωθεί ο στρατιώτης του κινήματος, ο Μπένιο Χιούτζ. Είναι μια τυπική αγκαρία για παραδειγματισμό, επειδή κάποια στιγμή τόλμησε να αμφισβητήσει την κληρονομική δημοκρατία εδώ στον τόπο και να μπει σφήνα στη δυναστεία των Παπατρεϊδών. Το πόστο του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας έχουν κοσμήσει κατά καιρούς με την παρουσία τους μεγάλες προσωπικότητες, όπως ο Τσοχατζόπουλος με τις personal γερμανικές αποζημιώσεις, ο Άσπυλος ο Σπύριος με το κότερο, ο Μαμαρομάκης με λοκατζίδικο know-how από τους κεντάβρους, και τους τελευταίους μήνους εκτεί εκεί την ποινή του ο συνταγματολόγος, ο Βενιζέλος, ο Μπένιο Χιούτζ, γέννημα θρέμα Μακεδονοβλάχος. Αφού υπενθυμίσω, ακροατή μου, ότι το καλύτερο σύνθημα που έχω δει στην Αθήνα βρίσκεται στη βάση του αγάλματος του Κολοκοτρώνη στη Σταδίου, όπου γράφει «Βοήθα γέρο» με το σήμα των αρχικών, να πω για τη μεγάλη προσφορά του Βενιζέλου στην κομματική χούντα του τόπου με το νόμο περί τύπου και το θεσμοθετημένο φήμοτρο υπομορφήν αγωγών που μετέτρεψε τη δημοσιογραφία σε φοβισμένο υπηρέτη του συστήματος. Να σας ρωτήσω, αγαπητέ Μπένι, δεν αισθάνεστε ντροπή για αυτό το λογοκριτικό τερατούργημα που φτιάξατε? Δεν κατάλαβα την ερώτηση. Ζητώ το ύφος της ερώτησης. Το ύφος μου, κύριε Υπουργέ, είναι ανάλογο του ήθους της εξουσίας στην οποία συμμετέχετε και η οποία αποδεδειγμένα πλέον κατέκλυψε τα δημόσια ταμεία και μας έριξε στα νύχια του Δουνουτού. Δεν έχετε μερίδιο ευθύνης εσείς? Όχι, καταρχάς σε ποιο μέσο εκπροσωπείτε εσείς? Το μπροστιακό. Τι θα σας πω, κύριε? Λαμβάνω τιμή να αναφέρω, χειριστής γλώσσας Πανούσης Δημήτριος, από την καθημερινή εκπομπή Δούρος Ήχος. Ομάδα ποδοσφαίρου καμία, σημαία μου η γαλανόλευκη με το σιροδρέπανο και έχω την Αφροδίτη μου στους πυθίκους. Ανάκριση μου κάνετε, Υπουργέ? Καταρχάς, όταν απευθύνεστε σε μένα, ναι, δεν θα απευθύνεστε με το ύφος αυτό. Σας παρακαλώ. Να μας δίνετε τουλάχιστον γραμμένες τις ερωτήσεις που θέλετε να σας κάνουμε, ή να παίρνω σκονάκι, επιτρέψτε μου, από τους συναδέλφους που είναι αποσπασμένοι στο Υπουργείο σας και πληρώνονται για να σας λήφουνε. Θα κάνετε ερωτήσεις όπως οι συνάδελφοί σας. Μάλιστα. Τώρα, πού να τη βάλω την απάντηση που θα μου δώσετε? Να τη βάλω στο αρχείο ή έχετε να μου προτείνετε κάτι άλλο πιο πρόστιχο? Κάνετε μία ερώτηση, πήρατε μία απάντηση. Ναι, μπορείτε να την κάνετε όπου θέλετε την απάντηση αυτή. Μάλιστα. Εντάξει. Εντάξει. Σας ευχαριστώ, κύριε Υπουργέ. Θέλω να ρωτήσω, να μπούμε στην ουσία, για τη σύμβαση με τα υποβρύχια. Αυτά τα παραδοσιακά γλυκά του κουταλιού της βανίλιας που εμβαπτίζονται εκεί στα πικρά ποτήρια μας. Είναι δυναμό να μας αρπάξει την παντέντα το γερμανικό κράτος, οι Γερμανοί? Ότι αυτή η σύμβαση έχει εγκριθεί από την Υποεπιτροπή της Βουλής. Μάλιστα. Με την ψήφο του ΠΑΣΟΚ και του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού. Έχει εγκριθεί από το Κησαία Ομοφόνος Προεδρεύοντος του Πρωθυπουργού, και αντί να ασχολείστε με τα προβλήματα που είχαν οι συμβάσεις και η διαχείριση των συμβάσεων, έρχεστε και μου λέτε από πού συνάγεται ότι αποκλίνει η σύμβαση ή τι σημαίνει αυτό. Τι σημαίνει, να ρωτήσω κάτι, τι σημαίνει, κύριε Μπένι, αυτή η ενδοτικότητα της κυβέρνησής σας, ο ψοφοδαής ρόλος του Πρωθυπουργού και άσπον του φίλου σας στην ευρωπαϊκή την γενότητα? Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι κάνουμε κάτι καλύτερο, ναι, από αυτό που είχε γίνει και από αυτό που προέπει η νομοθεσία. Κάθε πέση είναι καλύτερα. Αποδεχόσαστε, κύριε Υπουργέ, το ρόλο του προστάτη, του νταβατζή χιδαϊστή των συμφερόντων του ελληνικού λαού? Προστατεύουμε το δημόσιο συμφέρον, και αυτή η μάχη οπισθοφυλακής που εκφράζεται με τις ερωτήσεις σας είναι βλαπτική για το δημόσιο συμφέρον. Ζητάω και πάλι συγγνώμη για τους χαρακτηρισμούς μου, αλλά είναι μεγάλη ζημιά που κάνει η φάρα σας στην πατρίδα, κύριε Υπουργέ, που ευτυχώς έχει ετοιμοπόλεμο το νεαρό το Λάτσι, που σε μια στραβή θα βάλει μπροστά τα στήθια του μαζί με τα στήθια της συνονόματής του της Πάρης. Έτσι, εσείς να λέτε αυτά που λέτε και να αφήσετε τους χαρακτηρισμούς. Εντάξει, θα ήθελα να σας αποδείξω, να τα μαζέψετε και να φύγετε από τη ζωή μας, να πάτε αλλού να μας απαλλάξετε την παρουσία σας. Αρκετά σας ανοιχτήκαμε, δόξα τον Εφραίμ, έχετε πολλά λεφτά, σηκωθείτε να φύγετε πριν σας πάρουμε με τις πέτρες. Λοιπόν, εάν θέλετε να προβάλλετε το επιχείρημα, σας είπα να φύγετε, κύριε, ότι υπήρξε άλλου τύπου διαχείριση από αυτή που θα θέλατε, όχι, το ίδιο να υποδείξετε ποια θα θέλατε. Εντάξει, τι να σας πω τώρα. Είστε χαρακτήριστος. Δεν βαρεθήκατε να υποδίεστε τους δημοκράτες ενώ είσαστε δημοπράτες του κερατά, κύριε Υπουργέ? Κάνετε και χαρακτηρισμούς. Δεν κάνω χαρακτηρισμούς. Έχετε κάνει χαρακτηρισμούς. Σας παρακαλώ. Να ρωτήσω κάτι τολμηρό. Έχετε δει ποτέ το μέγεθος του εργαλείου της εξουσίας σας? Πόσο είναι? Πολύ μικρό. Δεν θέλω να εκφραστώ τώρα γιατί πρέπει να ελέγξω
Μια κουβέντα είναι τώρα να ελέγξεις, θέλει Γερανό να σηκωθεί μπάκα. Άστο καλύτερα. Να ρωτήσω για τη διαχείριση του Υπουργείου σας. Αληθεύει ότι μηγάδες, επαναλαμβάνω, βατραχάνθρωποι διαχειρίζονται τα κονδύλια? Η διαχείριση του Υπουργείου είναι μηγαδική. Είναι τάξεως ελαχίστων χιλιάδων ευρώ. Μια τελευταία ερώτηση, δεν έχω άλλο χρόνο, κύριε Υπουργέ. Στα διέξοδα που πνίγουν την πατρίδα μας, έχετε να κάνετε μια ουσιαστική πρόταση? Να αφαιθούμε στα συμφέροντα των Γερμανών ή των Αράβων ή των Μογγόλων. Σας ευχαριστώ και πάλι. Γεια σας.